Πώς να επιλέξω έναν ηλεκτρικό διάδρομο? Καταρχήν, η επιλογή του ηλεκτρικού διαδρόμου εξαρτάται από το βάρος του χρήστη, πόσα άτομα θα χρησιμοποιούν τον διάδρομο, τον διαθέσιμο χώρο που έχουμε και φυσικά πόσα χρήματα θέλουμε να διαθέσουμε. Σχετικά με το βάρος του χρήστη, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι αν ένας διάδρομος αναγράφει ως βάρος χρήστη τα 115 κιλά, τότε το μέγιστο βάρος που θα πρέπει να ανέβει στο διάδρομο είναι τα 100 κιλά, δηλαδή 10 με 15 κιλά κάτω από το αναγραφόμενο βάρος. Ένα μοτέρ που λειτουργεί στο μέγιστο των δυνατοτήτων του έχει συνήθως μικρότερη διάρκεια ζωής από ένα που λειτουργεί σε πιο άνετους ρυθμούς. Μαζί με το μέγιστο βάρος χρήστη και την υποδύναμη του μοτέρ, θα πρέπει να δείτε και το βάρος του μηχανήματος. Πρέπει να υπάρχει αντιστοιχεία του βάρους του χρήστη με το βάρος του διαδρόμου, δηλαδή όσο πιο υψηλό είναι το βάρος του χρήστη, τόσο πιο στιβαρός και βαρύς θα πρέπει να είναι και ο διάδρομος. Εάν ο διάδρομος πρόκειται να χρησιμοποιηθεί από οικογένεια 3-4 ατόμων, τότε η υποδύναμη του μοτέρ θα πρέπει να είναι από 2,5 ύπους και πάνω. Επίσης, σε αυτή την περίπτωση, καλό θα ήταν να κοιτάζουμε και τις διαστάσεις του τάπητα, δηλαδή η επιφάνεια πάνω στην οποία θα περπατάμε ή θα τρέχουμε, να έχει φάρδος 46 cm και πάνω και μήκος ένα 30 με ένα 40. Φυσικά, όσο πιο μεγάλος είναι ο τάπητας, τόσο πιο άνετο θα είναι το βάδισμα και το τρέξιμο πάνω σε αυτόν. Εάν θέλουμε ένα διάδρομο για περπάτημα και είμαστε έως 80 κιλά, τότε μπορεί να επιλέξουμε υποδύναμη 1,75 με 2 ύπους. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε πιο δυναμική την άσκησή μας αν επιλέξουμε διάδρομο με ηλεκτρική κλίση. Όσο πιο μεγάλη είναι η κλίση, τόσο δυσκολότερη είναι η άσκηση, κατά τον ίδιο τρόπο που το περπάτημα σε μία ανηφόρα είναι πιο κουραστικό από το περπάτημα στην ευθεία. Σε μεγαλύτερη κλίση, ο οργανισμός καίει περισσότερες θερμίδες. Σχετικά τώρα με την εξοικονόμηση του χώρου, θα πρέπει να γνωρίζετε ότι όλοι οι διάδρομοι αναδιπλώνονται. Κάποιοι διάδρομοι όμως έχουν τη δυνατότητα πλήρους αναδίπλωσης σε περίπτωση που έχουμε περιορισμένο χώρο. Και μην ξεχάσετε, όταν πλέον έχετε προχωρήσει στην αγορά του διαδρόμου, να τον λιπαίνετε σύμφωνα με τις οδηγίες χρήσης που συνοδεύουν τον διάδρομο. Η Fit Health σας εύχεται καλά χιλιόμετρα.